Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στη Health Time, δηλαδή την ώρα της υγείας. Την εκπομπή που μας χαρίζει κάθε Τετάρτη στις 11 το βράδυ το Ιδιωτικό Νοσοκομείο Νέων Αθήνεων, το οποίο και μας στέλνει κάθε εβδομάδα εδώ στο στούντιο του καναλιού 9 μερικούς από τους πιο σημαντικούς ιατρούς χειρουργούς της χώρας να μας μιλήσουν για θέματα υγείας που σας απασχολούν. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας τον διακεκριμένο ορθοπαιδικό χειρουργό, κύριο Χιώτη Ιωάννη, με τον οποίο θα μιλήσουμε για την αρθροσκόπηση. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Η αρθροσκόπηση είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο της ιατρικής. Βέβαια. Μία εξέλιξη ιατρικής, σωτήρια για την ανθρωπότητα. Εξελίσσεται τα τελευταία 20-25 χρόνια και κάθε χρόνο κατακτά και καινούρια πεδία πάνω στη θεραπεία του ανθρώπου, του ανθρώπινου σώματος. Θέλετε να μας εξηγήσετε, να ξεκινήσουμε γενικά, τι είναι η αρθροσκόπηση? Η αρθροσκόπηση είναι μία μέθοδος επεμβατική κατά την οποία μπορούμε να μπούμε μέσα στην άρθρωση με ελάχιστες ζημιές, με μια μικρή κάμερα, να αναγνωρίσουμε ζημιές όπου δεν φαίνονται καν με το γυμνό μάτι, με την παλιά τεχνική την ανοιχτή, και να τις επιδιορθώσουμε γρήγορα, χωρίς παράπλευρες απώλειες, χωρίς να χαλάσουμε άλλους ιστούς καλούς. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Τρομερά σημαντικό. Και ποια είπαμε τα ωφέλη? Τα ωφέλη είναι πάρα πολλά. Ναι. Τα ωφέλη είναι πάρα πολλά. Τα ωφέλη είναι πρώτον και για το χειρουργό. Είναι πάρα πολλά, διότι κάνει πράγματα τα οποία δεν θα μπορούσε να τα κάνει με την παλιά μέθοδο. Αναγνωρίζει καινούριες βλάβες, καινούριες ζημιές σε ιστούς, όπου ούτε καν τις γνώριζε, γιατί ποτέ δεν τις είχε εντοπίσει. Ενώ βάζοντας μία κάμερα μέσα στην άρθρωση, τη στιγμή που λειτουργεί, μπορείς να δεις τι γίνεται εσωτερικά και να εντοπίσεις ακριβώς τη ζημιά, που τις περισσότερες φορές είναι ζημιές των 3, 4 και 5 χιλιοστών και επιδιορθώνονται ακριβώς. Έχουμε δηλαδή μία κάμερα εσωτερικά μέσα στο σώμα μας, μέσα στην άρθρωση, και μπορούμε στην οθόνη της τηλεόρασης να βλέπουμε τι συμβαίνει. Και αυτή είναι η δυσκολία, βέβαια, η δυσκολία το να μάθει κάποιος να κάνει την αρθροσκόπηση. Διότι χειρουργεί βλέποντας μόνο και μόνο μία τηλεόραση, τίποτα άλλο. Και πρέπει στο μυαλό του μέσα να συνδυάσει την διδιάστατη εικόνα της τηλεόρασης στον τρισδιάστατο χώρο που κινεί ουσιαστικά τα εργαλεία πάνω στο σώμα του ανθρώπου. Θέλει κάποια εξειδίκευση, γιατρέ, όπως τα ακούω όμως. Θέλει εξειδίκευση και θα μπορούσα να πω και ταλέντο. Η εμπειρία έρχεται αργότερα. Ναι. Βέβαια. Και μπορούμε να την εφαρμόσουμε σε όλες τις αρθρώσεις? Σε ποιες αρθρώσεις εφαρμόζεται? Εφαρμόζεται πλέον, προσπαθούμε να τις εφαρμόσουμε στις περισσότερες αρθρώσεις του σώματος. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι μια τεχνική επεμβατική, η οποία εξελίσσεται χρόνο με το χρόνο. Στην αρχή ξεκινήσαμε με το γόνατο, τα πρώτα χρόνια. Το οποίο τα πρώτα χρόνια είναι σχετικά τα πρώτα χρόνια της αρθροσκόπησης. Δηλαδή αυτό σημαίνει, ξεκινάμε δηλαδή περίπου από το 1985. Λοιπόν, από το γόνατο. Πλέον μπορούμε και αποκαθιστούμε τις ρήξεις των συνδέσμων προστίου και οπιστίου χιαστού μόνο με 2 κουμπότρυπες και μία μικρή τομή των 2 εκατοστών και μόνο. Είναι πολύ σημαντικό τώρα να μην σε ανοίγει στο χειρουργείο ο χειρουργός και να σου δημιουργεί. Βέβαια. Σκεφτείτε ότι κάποτε η πιο απλή και πιο συχνή βλάβη του γόνατος, που είναι η ρήξη μηνίσκου, κάποτε ο χειρουργός, και όταν λέμε κάποτε στην Ελλάδα, εννοούμε πριν 20 χρόνια, έκανε μία τομή περίπου των 5 εκατοστών στο γόνατο και δεν αφορούσε το κομματάκι του μηνίσκου όπου είχε σπάσει, αλλά αφορούσε όλον το μηνίσκο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αυτό το γόνατο σε 10-12 χρόνια θα ξεκινήσουν τα πρώτα προβλήματα αρθρίτιδας. Ενώ τώρα τι κάνουμε? Έκανες και εγχείρηση δηλαδή και σου έβγαινε μετά. Βέβαια. Ενώ τώρα τι κάνουμε? Έχετε το πρωί ασθενή στο νοσοκομείο, χειρουργείται. Οι τομές είναι μόνο 2 κουμπότρυπες, 2 ράματα. Ένα ράμα στη μία κουμπότρυπα, ένα ράμα στην άλλη κουμπότρυπα, μικρές, δηλαδή. Και φεύγει το ίδιο απόγευμα. Αυτό είναι όσο μεγάλο και αν είναι το πρόβλημά μας, οι 2 κουμπότρυπες? Όχι. Για ρήξη μηνίσκου και γενικότερα για απλές αρθροσκοπήσεις του γόνατος είναι 2 κουμπότρυπες. Από 5 εκατοστά δηλαδή που γινόταν. Βέβαια. Για πρόσθετο χιαστό σύνδεσμο, αυτή μπορεί να επεκταθεί και με μία τομή, το οποίο είναι περίπου
των 3 εκατοστών. Αλλά το όφελος του ασθενούς είναι τρομερά μεγάλο. Πάρα πολύ γρήγορη αποκατάσταση. Πολύ λίγος ο πόνος. Πολύ λίγο το κόστος νοσηλείας. Και η ταλαιπωρία βέβαια του οικογενειακού του περιβάλλοντος για να τον βοηθήσει. Το κόστος νοσηλείας φαντάζομαι γιατί ο ασθενής δεν μένει στο νοσοκομείο. Και δεν μένει στο νοσοκομείο και δεν χρειάζεται και πολλά φάρμακα, ούτε πολλά παυσίματα, δεν χάνει αίμα, τίποτα. Αναισθησία, τι αναισθησία γίνεται? Η αναισθησία ανάλογα το σημείο του σώματος. Μιας και μιλάμε για το γόνατο τώρα, η αναισθησία γίνεται περιοχική, τι λέμε. Μπλοκάρουμε 2 νεύρα στο πόδι, μουδιάζει το πόδι και από εκεί και πέρα με μία απλά μέθη ο ασθενής κοιμάται, αναπνέει με τη δική του αναπνοή και μπορεί μετά την επέμβαση μέσα σε 3 ώρες να φύγει από το νοσοκομείο. Τόσο γρήγορα. Και να πάει στη δουλειά του. Και να πάει στη δουλειά του ανάλογα το πρόβλημα. Για μια απλή ρήξη μηνίσκου, στη δουλειά του, αν είναι ένας δημόσιος υπάλληλος, ένας υπάλληλος ο οποίος δουλεύει, κάνει δουλειά γραφείου, πάνω στις 2 εβδομάδες μπορεί να πάει στη δουλειά του. Στις 2 εβδομάδες. Στις 2 εβδομάδες πλέον. Έχουμε ασθενείς οι οποίοι πλέον στις 15 μέρες για να έρθουν να βγάλουν τα ράματα έρχονται με το αυτοκίνητό τους. Οδηγούν οι ίδιοι. Οδηγούν οι ίδιοι. Πάντα αυτό βέβαια συνάρτηση με το τι τελικά θα βρούμε μέσα στο γόνατο. Αλλά μιας και είπαμε για το μηνίσκο που είναι η πιο συχνή πάθηση που συναντάμε στον πληθυσμό και δεν τον αντρικό. Τον αντρικό. Μάλιστα. Πάμε στο γόνατο που ξεκινήσαμε το πρώτο μας παράδειγμα. Ναι. Τι μπορούμε να αποκαταστήσουμε? Στο γόνατο μπορούμε να αποκαταστήσουμε ρήξη μηνίσκων. Ναι. Που είναι πολύ συχνές. Η ρήξη χιαστού συνδέσμου, πρόσεχε χιαστού συνδέσμου, και αυτή είναι πάρα πολύ συχνή στους άντρες οι οποίοι παίζουν ποδόσφαιρο και στους μοτοσυκλετιστές με διάφορα ατυχήματα, μικροατυχήματα που έχουν. Ένα άλλο κομμάτι μεγάλο, το οποίο αφορά μεγάλο πληθυσμό, είναι η χονδροπάθεια. Δηλαδή προβλήματα πάνω στο χόνδρο του μυριαίου, που είναι ένα από τα οστά που απαρτίζουν το γόνατο. Εκεί μέχρι πρώτη δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτε. Με την αρθροσκόπηση όμως μπορούμε να τις αναγνωρίσουμε και να επέμβουμε ώστε να αναγεννήσουμε τον ιστό, το χόνδρο και να έχουμε μια πάρα πολύ καλή ποιότητα ζωής στο μέλλον, αποφεύγοντας μεγάλα χειρουργία. Και να έχουμε βέβαια και καλά γεράματα. Ναι, το βασικό. Πάρα πολύ. Ναι. Σε αυτό το σημείο έχουμε και μία φωτογραφία που μας έχετε δώσει. Δεν είναι πραγματική περίπτωση. Τη βλέπουμε εδώ στην οθόνη μας. Θέλετε να μας εξηγήσετε? Είναι ένα σκίτσο που απαρτίζουμε το γόνατο. Πώς απαρτίζει το γόνατο? Βλέπουμε την επιγονατίδα μπροστά, την κνήμη στο κάτω μέρος και τον τρακέφαλο με το μυρό πάνω. Ναι. Έχω μία σύριγγα εκεί βάλει στο σκίτσο, όπου με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να σας πω για μια καινούρια μέθοδος, η οποία και αυτή εξελίχθηκε τα τελευταία 2 χρόνια. Είναι για διάφορες χονδροπάθειες και βλάβες στις αρθρώσεις. Πλέον υπάρχει μια μέθοδος η οποία λέγεται αυτόλογοι βιολογικοί επολυτικοί παράγοντες. Αντί να κάνουμε οποιοδήποτε φάρμακο μέσα στο γόνατο, κολαγόνο, κορτιζόνες που γίνονται, πλέον βοηθάμε την επούλυση των ιστών παίρνοντας αίμα από τον ασθενή, και από το δικό του αίμα απομονώνουμε τα στοιχεία του αίματος τα οποία είναι υπεύθυνα για να επιδιορθώνουν τις ζημιές. Καταπληκτικό. Όπου αυτό το ενεργοποιούμε και το ρίχνουμε πάλι μέσα στο γόνατο ή στον ώμο ή σε οποιαδήποτε άρθρος έχει πρόβλημα και έτσι επιταχύνουμε πάρα πολύ γρήγορα την επούλωση. Και είναι το καλύτερο γιατί είναι και δικό μας το... Βέβαια, είναι η τελευταία εξέλιξη αυτή τη στιγμή η οποία υπάρχει όσον αφορά τις αρθρίτιδες. Την εφαρμόζετε εσείς, γιατρέ? Την εφαρμόζουμε και έχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Μάλιστα. Και διαγχειρητικά, αλλά και στο στάδιο που ο ασθενής είναι πρώτου χειρουργείου και προσπαθούμε να το αποφύγουμε το χειρουργείο. Είναι εντυπωσιακό. Αυτό που ξεκίνησε αυτή η μέθοδος? Αυτό ξεκίνησε από την Αμερική, ήταν η κοιτίδα και σιγά σιγά εξελίχθηκε και από την Ευρώπη. Τελευταία εξέλιξη είναι τα τελευταία 2 χρόνια, όπου πλέον οι επολυτικοί παράγοντες ενεργοποιούνται έξω από το σώμα του ανθρώπου και πλέον μπαίνουν μέσα ενεργοποιημένοι και ξεκινάνε άμεσα την επούλωση. Ενώ παλιότερα περιμέναμε τον οργανισμό χημειοτακτικά να ενεργοποιήσει την επούλωση, που μερικές φορές κάποιοι οργανισμοί δεν το καταφέρναν. Κάποιοι το καταφέρνουν, κάποιοι δεν το καταφέρνουν. Εμείς τώρα ξέρουμε ένα βήμα ακόμη εκτός του ανθρώπινου σώματος. Εντυπωσιακό. Θέλω τώρα να πάμε στον νόμο. Και εκεί ποια είναι η αποτελεσματικότητα της αρθροσκόπησης? Τα πράγματα είναι διαφορετικά στον νόμο. Είναι άλλη μια άρθρωση που τελικά η αρθροσκόπηση έχει κατακτήσει ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο και έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο στον νόμο. Πολλοί άνθρωποι έχουν προβλήματα με τον νόμο τους, είτε είναι δίσκαμπτοι, δεν μπορούν να το σκώσουν ψηλά χωρίς να πονάνε, είτε δεν μπορούν να σκώσουν ψηλά τον νόμο επειδή πονάνε. Και έχουμε και τη μερίδα ανθρώπων οι οποίοι δεν μπορούν να κάνουν κάτι ιδιαίτερο γιατί τους βγαίνει όμως. Αυτά μέχρι και πριν. Μου έχει τύχει, έχω γνωστό μου που του βγαίνει συνέχεια όμως του. Και είναι απίστευτο. Σκεφτείτε ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να το βγει και ενώ κοιμάται. Δεν μπορεί να κολυμπήσει.
Φοβάται να τραβήξει ένα αντικείμενο με δύναμη, διότι φοβάται μην του βγει όμως. Η ποιότητα ζωής δηλαδή είναι. Βέβαια. Για έναν άνθρωπο νεαρό, ο οποίος έχει όλη τη ζωή μπροστά του, έχει όλη τη δύναμη, σκεφτείτε ότι δεν μπορεί να κάνει αυτά που θέλει. Πλέον έχει μάθει και το βάζει μόνος του πίσω. Ναι, ναι. Αυτό πλέον όμως οι οδηγίες πλέον επιστημονικές λένε ότι αυτό πρέπει να αποκατασταθεί άμεσα. Βέβαια. Και ας πιάσουμε λίγο τα εξαθρήματα τόπου, μιας και ξεκινήσαμε με αυτό. Λοιπόν, εξάθρημα τόμου τι σημαίνει? Έχουμε ένα νόμο, ο οποίος αποτελείται από την ομογλήνη και το βραχιόνιο, το οποίο δουλεύει αρμονικά. Όταν φεύγει το βραχιόνιο μέσα από τη θήκη του, αυτό λέγεται εξάθρημα. Μάλιστα. Θα δούμε, έχουμε πάρα πολλά για βίντεο, φωτογραφίες. Έχουμε κάποιες φωτογραφίες, ναι. Πλέον οι οδηγίες λένε ότι όταν έχουμε έναν νεαρόν άνθρωπο, έχουμε παιδιά που από τα 16 τους χρόνια αρχίζει και βγαίνει το χέρι. Ναι. Όμως, αυτό πρέπει να αποκατασταθεί επεμβατικά. Επίσης, σε νέον άνθρωπο, ο οποίος βγήκε πλέον πρώτη φορά όμως του, ας μην περιμένει να του βγει και δεύτερη. Πρέπει να αποκατασταθεί πλέον επεμβατικά. Και εδώ έρχεται η αρθροσκόπηση και δίνει μια σωτήρια λύση. Ενώ κάποτε κάνανε κάτι τομές περίπου των 10 εκατοστών, με μεγάλο χρόνο νοσηλείας στο νοσοκομείο και μεγάλο χρόνο αποθεραπείας μετά. Και πολύ αίμα που χάνει ο ασθενής. Βέβαια. Τώρα πλέον πάμε με 4 νοσηλείας. Ναι, με 4 σοπές, με 4 σκουπότρυπες, μπαίνουμε μέσα στον νόμο και αποκαταστούμε πλήρως τη βλάβη. Αυτό τι σημαίνει? Έχουμε έναν ασθενή, ο οποίος μπαίνει το πρωί μέσα, χειρουργείται και το απόγευμα φεύγει από το νοσοκομείο. Καταπληκτικό. Με πολύ καλά και γρήγορα επάνωδο στη δουλειά του. Εντάξει, και με πολύ μικρά ποσοστά υποτροπής. Δηλαδή, διεθνώς το επανεξάθρημα, η αποτυχία της επέμβασης, το επανεξάθρημα του ώμου κυμαίνεται περίπου στο 1,5 με 2%. Μάλιστα. Πάρα πολύ χαμηλό. Ήθελα να ρωτήσω, όλοι οι ορθοπαιδικοί την εφαρμόζουν? Όχι. Η αρθροσκόπηση είναι ένα πάρα πολύ εξειδικευμένο κομμάτι. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι τώρα που εγχειρίζονται και ενώ μπορούν να κάνουν 2 κουμπότρυπες, κάνουν 5 ίντσε, 5 μπορώ να πω ότι εκατοστά τομή και χάνουν αίμα και μπαίνουν στο νοσοκομείο και κάθονται και πληρώνουν και όλα αυτά. Ακόμη και φέτος, το 2012, δηλαδή, έχω δει 2 ασθενείς που έχουν χειρουργηθεί με την ανοιχτή τομή χωρίς να υπήρχε λόγος. Προφανώς δεν γνωρίζαν ότι υπάρχει άλλη μέθοδος, φαντάζομαι. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Θέλω στο σημείο αυτό να δούμε μερικές φωτογραφίες και να μας εξηγήσετε τι ακριβώς γίνεται με τον ώμο. Η πρώτη. Εδώ βλέπουμε τον ώμο και βλέπουμε τους μυς οι οποίοι απαρτίζουν το πάνω μέρος του ώμου και ουσιαστικά αυτοί είναι υπεύθυνοι για να σκόσουν ψηλά το χέρι, να το φέρουν προς τα πίσω ή να το πάνε προς τα μπρος. Στο δεύτερο κομμάτι εδώ βλέπουμε πώς αυτός ο τένοντας σκίζεται. Είναι που λέει ο ασθενής μου κόπηκε ο τένοντας στον ώμο. Αυτό είναι που κόπηκε. Μέχρι πριν την αρθροσκόπηση αυτά γινόταν με μεγάλες τομές, έμπαινε ο ασθενής στον ώμο και έραβε. Τώρα πλέον το κάνουμε με μικροεργαλεία. Τα εργαλεία μας δηλαδή δεν ξεπερνάνε τα 2,5 χιλιοστά σε διάμετρο. Ράβουμε τον τένοντα όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι το ράψιμο. Το αποτέλεσμα. Περίπου έτσι είναι σαν σκίτσο, για να μην φοβήσουμε και πολύ τους τηλεθεατές. Δεν θέλουμε να βγάζουμε εμείς αίματα εδώ, να φοβόμαστε. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχουμε την εικόνα αυτή όπως τη βλέπω εγώ ως χειρουργός μέσα από την κάμερα. Βλέπουμε τώρα εικόνες που βλέπετε εσείς στην κάμερα. Μέσα στον χώρο αυτό που είναι ο τένοντας σκισμένος δεν υπάρχει αίμα γιατί τον γεμίζουμε με νερό με αποτέλεσμα για να έχουμε μεγάλο χώρο να κινηθούμε αλλά και να σταματήσουμε οποιοδήποτε αγγείο τρέχει με αίμα και μας χαλάει την εικόνα. Βλέπουμε πώς ήταν ο τένοντας σκισμένος και πώς αποκαταστάθηκε με το ράμα. Όλα αυτά γίνονται μέσω κάμερας, μέσω οθόνης. Πριν και μετά λοιπόν. Ωραία. Και πριν μας λέγατε για το εξάρθρημα του ώμου. Αυτό είναι μία μερίδα των ασθενών που έχουν προβλήματα στον ώμο. Η δεύτερη μερίδα των ασθενών είναι με αυτό που είδαμε. Όπου μετά από μια ευνίδια κίνηση, μετά από ένα ατύχημα ή στους μεγαλύτερους ανθρώπους μετά από εκφύλιση, αυτός ο τένοντας σκίζεται, ο υπερακάνθιος. Το τενόντιο πέταλο των στροφαίων μειών το ονομάζουμε εμείς οι ορθοπαιδικοί. Εσείς. Εμείς σίγουρα δεν το ονομάζουμε. Το ονομάζουμε απλά ο τένοντας του ώμου. Το ονομάζουμε. Όταν σκίζεται αυτό λοιπόν, το χέρι δεν μπορεί να σηκωθεί πάνω. Φτάνει μέχρι τις 30 μοίρες και μέχρι εκεί. Δεν μπορείς να χτενιστείς. Σκύβεις το κεφάλι με μεγάλη προσπάθεια για να χτενίσεις το κεφάλι σου. Φαντάζομαι. Και πονάει αρκετά. Δεν μπορείς να πλύνεις τα δόντια σου. Βασικό. Δεν μπορεί να πλύνεις ο άντρας να ξυριστεί. Δεν μπορεί κάποιος να κάνει την τουαλέτα του γιατί το χέρι δεν πάει πίσω. Η καθημερινότητά σου πλέον γίνεται. Μιλάμε πλέον για μια αναπηρία. Και όλα αυτά ευτυχώς με την αρθροσκόπηση λύνονται εύκολα, γρήγορα και με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα για τον άνθρωπο μέσα στην καθημερινότητά του.
Μάλιστα. Είναι βασικό. Πάμε λοιπόν στο εξάθλημα τώρα να δούμε κάποιες φωτογραφίες που μας έχετε δώσει εσείς. Το εξάθλημα εδώ είναι μια ακτινογραφία όπου φαίνεται καθαρά ότι η κεφαλή, αυτό το στρογγυλό, είναι εκτός θέσεως. Εδώ έχει βγει όμως τελείως από τη θέση του. Έχει βγει λοιπόν. Είναι ένας εξαθρωμένος ώμος. Μάλιστα. Πάμε και στην επόμενη. Το οποίο πονάει πάρα πολύ και χρειάζεται και μεγάλη προσπάθεια από τον ασθενή για να αποκαταστήσει. Ενώ εδώ είναι κάποιες άλλες ακτινογραφίες που βλέπουμε οστικές βλάβες πάνω στο βραχιόνιο. Βασικά η μία ακτινογραφία είναι που είναι βγαλμένος ώμος και μία που είναι αναταγμένος ώμος στη θέση του. Μάλιστα. Και εδώ είναι άλλη μια εικόνα. Φαντάζομαι πάλι από την οθόνη. Μέσα από την οθόνη. Εσείς στην ναι, οθόνη. τι βλέπουμε μέσα. Εδώ είναι ένας υγιής ώμος με υγιή χρώματα. Εντάξει. Εδώ είναι ένας σκισμένος ιστός, ο οποίος εκεί θα τον αποκαταστήσουμε πλέον μικροεπεμβατικά μέσω Αυτές είναι πραγματικές εικόνες, γιατρέ, από την οθόνη. Ναι, είναι πραγματικές εικόνες. Είναι πραγματικές εικόνες. Έτσι είμαστε εσωτερικά δηλαδή. Έτσι είναι εσωτερικά μία άρθρωση. Και εδώ είναι συνδετικός ιστός, ο οποίος έχει πάθει μία ρήξη, το τενόντιο πέταλο που λέγαμε από την έσω πλευρά, το οποίο και αυτό θα προχωρήσουμε αργότερα και θα το σειράψουμε. Εδώ βλέπουμε τα ράματα τα οποία χρησιμοποιούμε μέσα. Α, είναι πλέον και τα ράματα μέσα. Ναι. Είναι τα μπλε. Τα μπλε, τα οποία πλέον αρχίζουμε και σειράπτουμε τις βλάβες οι οποίες έχουν πάθει. Μία ερώτηση. Τα ράματα τα εσωτερικά τι γίνονται μετά? Τα ράματα τα περισσότερα, άλλα είναι απορροφήσιμα, άλλα είναι μη απορροφήσιμα, αλλά τέλος πάντων δεν μας δημιουργούν πρόβλημα. Ναι. Εντάξει. Το όφελος είναι πολύ μεγάλο. Είναι πραγματική περίπτωση. Είναι μια πραγματική περίπτωση όπου έχει βγει ενός ασθενού στο χέρι και τραβάμε με πολύ μεγάλη δύναμη ώστε να επαναφέρουμε το χέρι στη θέση του. Όλα τώρα αυτά αυτή πρέπει να είναι ειδική. Είναι ειδικοί χειρισμοί όπου ο ασθενής πρέπει να είναι υπομέθη. Υπομέθη. Ο ασθενής πρέπει να είναι υπομέθη, όπου να έχει χαλαρώσει το μυϊκό του σύστημα και να μας αφήσει και εμάς να το φέρουμε στη θέση του. Φαντάζομαι τον πόνο. Τον πόνο. Εδώ είναι μια άλλη μέθοδος ανάκτησης της θέσης του ώμου, όπου δυσκολεύεται πολύ, όταν δυσκολευόμαστε πολύ να το βάλουμε στη θέση του για διάφορους λόγους, βάζουμε τον ασθενή να κρατήσει ένα βάρος και με τη συνεχή έλξη αυτό τις περισσότερες φορές επανέρχεται στη θέση του. Δηλαδή αυτό να το πούμε να το κάνουν και μόνοι τους, όχι. Μόνο υπό την επίβλεψη του γιατρού, και αυτή είναι μια μέθοδος η οποία ήταν παλιότερα, τώρα πλέον όταν ο ασθενής κοιμηθεί, του κάνουμε μία μέθη, το χέρι επανέρχεται πολύ γρήγορα και χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Εδώ εγώ το μόνο που μπορώ να διακρίνω είναι ένα σταυρός, είναι λοιπόν ένας καλός χριστιανός που είχε μια άτυχη στιγμή και του βγήκε το χέρι του. Και είναι η ακτινογραφία. Αλλά όλα πήγανε καλά, εν τέλει. Μάλιστα. Όλα πήγανε καλά. Και για να κλείσουμε τώρα το εξάθλημα, έχουμε και μερικά βίντεο που μας έχετε δώσει. Και είναι πραγματικές πάλι, είναι η οθόνη, καθώς εσείς βλέπετε το εσωτερικό του ώμου. Το εσωτερικό του ώμου, ναι. Δηλαδή αν ερχόσασταν εσείς να έρθετε μέσα στο χειρουργείο, θα βλέπατε στην οθόνη αυτό που θα βλέπω και εγώ. Είναι λοιπόν σαν να είμαστε μαζί σας στο χειρουργείο. Σαν να είμαστε μαζί στο χειρουργείο και να βλέπουμε από το monitor αυτά που βλέπουμε. Εδώ τι κάνετε, κύριε Χιώτη? Εδώ έχουμε περάσει ράματα και προσπαθούμε να ράψουμε τον τένοντα που λέγαμε πριν, όπου είναι σπασμένος. Όλα αυτά απαιτούν χειρισμούς χιλιοστού, με μεγάλη λεπτομέρεια. Άρα εδώ πέρα είναι εσείς με τα ράματα. Που είναι σαν σειραπτικό, πώς είναι, τι είναι βελόνα? Είναι ειδικά εργαλεία προσαρμοσμένα για αυτές τις επεμβάσεις. Όπως βλέπετε δεν υπάρχουν, ουσιαστικά σαν να είμαστε μέσα σε ένα βυθό και να δουλεύουμε μέσα σε νερό. Να κάνουμε υποβρύχιες εργασίες, θα μπορούσα να πω. Ναι, φοβερό. Και βέβαια πολύ δύσκολα. Υπάρχει και κίνηση εσωτερική. Όχι, αυτή κινούμε εμείς τους τένοντες. Αλλά αυτό είναι που βλέπουμε στην οθόνη και μέσα από αυτή τη εικόνα εμείς παρεμβαίνουμε μέσα στην άρθρωση για να κάνουμε Πάμε να δούμε και το δεύτερο βίντεο. Φαντάζομαι τώρα ότι θα δούμε μια ολόκληρη επέμβαση. Τώρα είδαμε τα ράματα. Ναι, βλέπουμε μια επέμβαση αρθροσκοπική. Στον ώμο κρατάει περίπου, όταν τα πράγματα πάνε καλά, περίπου 1 με 1,5 ώρα. Μάλιστα. Τώρα εδώ έχετε βάλει τα ράματα ή τα βάζετε ακόμα? Ναι, συνεχίζουμε και βάζουμε ράματα, περνάμε και εδώ βλέπουμε διάφορα εργαλεία. Τα έφερα αυτά για να δείξουμε τη δεξιοτεχνία που πρέπει να έχει ο χειρουργός αρθροσκόπιστης για να αποκαταστήσει αυτές τις βλάβες. Φανταστείτε τώρα ανεξέλεγκτα να έχεις πρόσβαση και να μην ξέρεις. Σας υπενθυμίζω ότι αυτά τα εργαλεία έχουν διάμετρο 2,5 χιλιοστών. Μόνο. Εδώ βλέπουμε μια οθόνη η οποία είναι μεγάλη. Τα μεγενθύνει.
Και προσπαθείτε τώρα και προσπαθείτε να τραβήξουμε τα ράματα και αρχίσουμε να κάνουμε κόμπους. Οι οποίοι και οι κόμποι θέλουν και αυτή τη δεξιοτεχνία. Κάνετε κόμπους μέσα από τόσο μικρά εργαλεία χωρίς να βλέπετε. Ναι. Έχει αναπτυχθεί μια τρομερή τεχνική, οι οποίοι οι κόμποι γίνονται εκτός του σώματος και ολισθέουν μέσα. Εντάξει. Καταπληκτικό. Εντυπωσιακό. Για να πούμε και έτσι, να πούμε και τα καλά της Ελλάδας, θα πούμε ότι πριν από χρόνια έχω εφεύρει και έναν ολισθέον κόμπο αυτοκλειδούμενο, ο οποίος είναι μοναδικός στον κόσμο ως αυτοκλειδούμενος, σαν και αυτός που κάνουμε εδώ πέρα, ο οποίος έχει δημοσιευτεί και στο Arthroscopy Journal. Εννοείται ότι τον κάνετε μόνο εσείς? Εγώ τον εφήβρα, τον αποκάλυψα και το έδωσα στην επιστημονική κοινότητα, όπου και αρκετοί χειρουργοί τον έχουν υιοθετήσει και το κάνουν. Συγχαρητήρια, κύριε. Είναι γνωστό ότι είστε εξαιρετικός ορθοπαιδικός χειρουργός. Μάλιστα. Εδώ πέρα πάλι είναι ο συγκεκριμένος κόμπος. Η τεχνική που κάνουμε κόμπους. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε, τώρα έχουμε μια ακτινογραφία που δείχνει την λεγόμενη ασβεστοποίηση του ώμου. Ασβεστοποιώ στενοντίτιδα του τενοντίου πετάλου. Αυτό τι περίπτωση είναι μια πάθηση η οποία και αυτή απασχολεί αρκετό κόσμο. Βλέπουμε δηλαδή στον τένοντα μέσα, ο οποίος κινητοποιεί τον ώμο, δεν έχει πάθει ρήξη, άρα έχει μέσα ένα μεγάλο χαλίκι, ας πούμε. Αυτό όμως, βλέπουμε και τώρα στην οθόνη. Αυτό φαίνεται ένα συννεφάκι που είναι στην άκρη. Αυτό προκαλεί πάρα πολύ πόνο και δε χημικό πόνο. Ο ασθενής έρχεται στο νοσοκομείο και λέει: γιατρέ, χειρούργησέ με, δεν αντέχω άλλο τον πόνο, για να απαλλαχτεί. Βέβαια προσπαθούμε να τον αποτρέψουμε και να κάνει αρκετή υπομονή με ισχυρά παυσίπονα, αντιφλεγμονώδη. Τον αποτρέπετε δηλαδή να κάνει... να πάρει μία απόφαση εν θερμό. Ναι. Αλλά, γιατί? Γιατί μπορεί αυτό να περάσει και να μην δώσει άλλα συμπτώματα. Να κάνει μία κρίση και αυτό ήταν πέραση και να μην έχει άλλα προβλήματα. Πολλές φορές κάνουμε ακτινογραφία θώρακος στον προεγχειρητικό έλεγχο και ξαφνικά ανακαλύπτουμε στον ώμο, επειδή είναι στη γωνία της ακτινογραφίας, ένα τεράστιο ασβέστομα. Και όταν στον ασθενή δεν σε πονάει ποτέ όμως, ο κ. λέει: όχι, εγώ δουλεύω μια χαρά με τον ώμο. Οπότε το αφήνετε, δεν σας ενοχλεί λοιπόν? Το ακτινογραφικό έβριμα της ασβεστοποιού τενοντίτιδας δεν είναι ένδειξη κάποιος για να χειρουργηθεί, παρά μόνο όταν αυτό κάνει συμπτώματα τα οποία δεν μπορούμε να τα θεραπεύσουμε με κανέναν άλλον τρόπο μη επεμβατικό. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Χιώτη, κλείνοντας, η τελευταία εξέλιξη τώρα στην αρθροσκόπηση είναι και στο ισχύο. Και από ό,τι γνωρίζω, είναι ελάχιστη η χειρουργή και μάλιστα στην Ευρώπη. Ναι. Που κάνουν τη συγκεκριμένη αρθροσκόπηση. Η αρθροσκόπηση του ισχύου είναι. Και αν δεν κάνω λάθος, είστε κι εσείς από αυτούς, βέβαια. Και πιστεύω να γίνουμε και πιο εξειδικευμένοι, γιατί είναι ένα βιβλίο που τώρα γράφεται. Δηλαδή, μόλις τα βιβλία τα οποία αναφέρουν στην αρθροσκόπηση του ισχύου είναι μόλις 4 παγκοσμίως αυτή τη στιγμή. Προσπαθούμε τώρα με την εμπειρία μας και με τη χρήση της αρθροσκόπησης να κατακτήσουμε και άλλα προβλήματα τα οποία να τα κάνουμε να αποκαθιστώνται. Θα μπορούσα να πω ότι το μεγάλο κέρδος της ιατρικής πάνω στο ισχύο, της αρθροσκόπησης του ισχύου, είναι ότι πλέον αντιμετωπίζουμε και θεραπεύουμε προβλήματα που μέχρι τώρα δεν διανοούμασταν να πάμε να αποκαταστήσουμε χειρουργικά. Διότι κάναμε τόσο μεγάλες ζημιές μέχρι να φτάσουμε στο σημείο της βλάβης, όπου δεν άξιζε. Ισχύο, κύριε Χιώτη, γιατί το ισχύο είναι τόσο δύσκολο? Είναι μια άθρωση η οποία είναι πάρα πολύ σφιχτή, την ονομάζουμε. Μας δίνει πολύ λίγα σημεία πρόσβασης. Δεν μπορούμε να κάνουμε προς το παρόν τουλάχιστον τόσα πολλά όσο μπορούμε να κάνουμε στον ώμο, όσο μπορούμε να κάνουμε στο γόνατο. Άρα έχει πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας και δεξιοτεχνίας του αρθροσκοπιστή ώστε να αποκτήσει πρόσβαση μέσα στο ισχύο. Πάντως στην Ευρώπη και στην Αμερική αυτοί οι λίγοι γιατροί οι οποίοι ασχολούνται με το συγκεκριμένο αντικείμενο κατακτούν χρόνο με το χρόνο και την ίαση μιας καινούριας πάθησης. Ευελπιστούμε ότι τα επόμενα 10 χρόνια θα μπορούμε να λύσουμε σημαντικά προβλήματα από την άρθρωση του ισχύου, όπου μέχρι τώρα είτε τα αγνοούσαμε τελείως, είτε δεν τολμούσαμε καν να τα πειράξουμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Και ποια είναι τα τελευταία νέα, δηλαδή η τελευταία τεχνολογία είναι, είπαμε, στο ισχύο, είναι ό,τι πιο δύσκολο? Ό,τι πιο δύσκολο στο ισχύο. Βέβαια, ας υπενθυμίσουμε ότι η αρθροσκόπηση γίνεται στον αγκώνα, στον καρπό του ανθρώπου, στην πηχοκαρπική, παντού δηλαδή, και γίνεται και στον αστράγαλο του ποδιού. Αλλά από ό,τι κατάλαβα το πιο δύσκολο είναι το ισχύο, έτσι? Από ό,τι φαίνεται το πιο δύσκολο. Όλα έχουν βαθμό δυσκολίας. Απλά το ισχύο είναι το τελευταίο κομμάτι που κατακτούμε τώρα, κατακτιέται τώρα. Τα υπόλοιπα έχουν σχεδόν κατακτηθεί.
Αλλά το ισχύο είναι αυτό που κατακτήρεται τώρα. Ιδιαίτερη προσοχή λοιπόν όσοι έχουν πρόβλημα με το ισχύο και που απευθύνονται. Βέβαια. Από ό,τι κατάλαβα. Θέλουμε μεγάλη προσοχή. Σε αυτό το σημείο δυστυχώς τελείωσε και η ώρα μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας είχαμε μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, εμείς θα δώσουμε πάλι ραντεβού την επόμενη Τετάρτη στις 11 η ώρα το βράδυ. Μέχρι τότε καλό σας βράδυ και καλή εβδομάδα.